Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνω του φίλου μου να άφησα να παίξετε. Λοιπόν, σήμερα θα παίζουμε με όλους την Αμερικά Pay to Win, κάποιους για να τους νευριάσουμε όντως. Πάμε αρενά. Θα δείτε τι έχει αυτά κάνει του φίλου μου. Βασικά όχι, δεν θα το βάλουμε μέχρι τέλος με Αμερικά. Στο δεύτερο θα το Λοιπόν, επομένως έτσι θέλω και πεζό, μπορεί να παίξουμε στο Αμερικά. Είναι φίλε ακόμη δεν είναι αυτά τα μπρούνι κοκέτα λοιπόν. Μ' αρέσει να μας πάω όταν αγαπημένο στο ράδο. Πρέπει νικάει. Την πρώτη να σου βάλει σκύλα. Πώς γίνεται αυτό να νικάει κάποιος? Λοιπόν, επειδή πάμε καλά, θα βάλω. Μ' αρέσει αυτό το όπλο, το skin case του. Μπαζούκα, βγες αυτό μπρο νίκησες τώρα και τώρα που δεν το πιστεύω παιδιά, τι θα με νικήσει, τι φάση. Εντάξει, ξεχάστε τα αυτά μπρο. Θα παίξουμε κατευθείαν με Pay to Win. Όχι. Ελάτε, σίγουρα δεν είναι κάποιος Pay to Win πραγματάκια. Ελάτε, ναι. Πώς θα με... εντάξει.